Κύριε Σόρα, τώρα θέλω να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, στην υγεία. Είναι προφανές, το ζούμε και το ζήσαμε στην περίοδο της πανδημίας, έντονα να υπάρχει μια ευρωπαϊκή πολιτική με αναφορές νόμων υποχρεωτικότητας και να επικαλούμαστε συνέχεια τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Ακούσαμε όμως βουλευτές, ευρωβουλευτές να αντιδρούν σε κοινές αποφάσεις της Ευρώπης στην Θα το υγεία. δούμε πρώτα αυτό. Εδώ είναι ένα μεγάλο κομμάτι, το οποίο τρέξαμε σε μια πανδημία ο πλανήτης, υπάκουσε η Ευρώπη και κατ' επέκταση όλες τις χώρες και βεβαίως η Ελλάδα, μέσα από μια παγκόσμια ατζέντα. Άρα μιλάμε για μια παγκόσμια πανδημία, που δεν είμαι ειδικός να κρίνω αν είναι αληθινή ή όχι. Σαφώς υπάρχει ο ιός, πάρα πολύ ισχυρός. Εδώ είναι ένα κομμάτι το οποίο μιλάμε για έναν προκατασκευασμένο ιό, για να σκοτώσει ανθρώπους, να δολοφονήσει ανθρώπους και δεν είναι, αν το θέλετε, παραμύθι το ότι στον πλανήτη σέχτες και οργανωμένες ομάδες σκοτεινών ανθρώπων προσπαθούν να μειώσουν τον πληθυσμό και το έχουμε δει επί χρόνια. Μιλάμε για την υγεία. Θα σας πω τούτο. Όλα τα παιδιά εμβολιάζονται από την ώρα που θα γεννηθούν. Αυτό που θα πω είναι ότι κληρονομικότητα είναι υγεία. Η δημιουργία δεν έχει καμία τέλεια. Έχει μια κληρονομικότητα υγεία για να ζει συνέχεια. Η ασθένεια είναι μια αποστατική θέση που συνεχώς το περιβάλλον μας συμβαίνει επειδή εμείς οι ίδιοι το επιτρέπουμε. Και την υπηρετούν αυτή την αποστασία χιλιάδες άνθρωποι που δουλεύουν μέσα σε αυτό το μηχανισμό της αποστασίας που κατά κόσμο εσείς το λέτε σύστημα. Δεν είναι σύστημα, εμείς είμαστε το σύστημα. Άρα λοιπόν ένα καθεστώς επιβάλλεται αυτή τη στιγμή με πολλές παράπλευρες ασθένειες, πολυεπίπεδες, που δεν θα τελειώσει ποτέ και η δικιά τους ιδεολογία είναι ότι αυτό πρέπει να γίνει. Αν είναι δυνατόν να καταλάβει κάποιος ή να πιστέψει, άμα το θέλετε, γιατί δεν γνωρίζει, ότι η δημιουργία έχει στείλει έναν άνθρωπο εδώ στην εσάρκωσή του, κάτι που λίγοι το καταλαβαίνουν πώς ακριβώς συμβαίνει, και όχι επί της ουσίας και όχι επί της λεπτομέρειας, κάθεται η ιατρική, και να τον στείλει και θα πρέπει, ο δημιουργός είναι ηλίθιος, είναι σε ηλίθιο δηλαδή ο δημιουργός, με αποτέλεσμα θα πρέπει ένας γιατρός, ο οποίος εκτελεί ένα πρωτόκολλο, το οποίο έχει βγει από κάποιες σέχτες, ότι αυτό πρέπει να γίνει και θα πρέπει να εμβολιαστεί το παιδί με 10-15 εμβόλια. Είναι γύρω στα 32 τα εμβόλια μέχρι τα 12 χρόνια που κάνει ένα παιδί, αν είναι δυνατόν, για ασθένειες που δεν είναι καν του ανθρώπου. Και να τον εμβολιάσουμε από πριν, που θα πάθει αυτές τις ασθένειες επειδή τον εμβολιάσαμε. Είναι αδιανόητο για τα ελληνικά δεδομένα, τουλάχιστον για το μυαλό του δικό μου, για το νου του δικό μου, να σκεφτώ ότι υπάρχει μια ατέλεια στη δημιουργία και έρχονται λοιπόν θνητοί άνθρωποι με πάθη, με αδυναμίες, γελιότητες, που θα τολμήσω να πω ότι πολλοί από αυτούς είναι μη άνθρωποι, να σου δώσουν λύση αυτό που δεν μπορεί να κάνει ο δημιουργός, αν είναι δυνατόν. Ζήσαμε μια πανδημία, ζήσαμε λοιπόν, αν το θέλετε, μια νομοθετική ρύθμιση, η οποία σκότωνε τον πολίτη, τη δουλειά του, την οικονομία του, αλλά σκότωνε και τον ίδιο τον πολίτη, την ίδια την υγεία. Οι ειδικοί βγήκαν στον πλανήτη λοιπόν και κατήγγελαν αυτά τα εμβόλια, ότι δολοφονούν κόσμο, είδανε να πέφτουν σε δημόσια θέα, σε τηλεοπτικές κάμερες, σε γήπεδα, αθλητές, άμα το θέλετε, να πέφτουν νεκροί την ίδια ώρα και πόσοι άλλοι δεν έχουμε δει. Διπλανοί μας αυτή τη στιγμή όλοι έχουν, αν το θέλετε, εμπειρία από γείτονες, από φυγικό περιβάλλον. Πεθαίνει πάρα πολλοί κόσμος. Κοινώς σκοτώσαν τον κόσμο. Εκείνο που θέλω να πω όμως ήταν ότι μιλάγαν για υποχρεωτικότητα, ενώ υποχρεωτικότητα δεν υπήρχε. Εδώ είναι ένα παράτομο κομμάτι που μιλάμε για δολοφονία πραγματική, όταν θα σε έδιωχνε από τη δουλειά σου ή θα έβαζε στον επιχειρηματία πρόστιμο 10.000 και ίσως και παραπάνω, εάν δεν σε έδιωχνε επειδή δεν είχες κάνει εμβόλιο, αλλά όταν πήγαινες να κάνεις το εμβόλιο, δεν ήταν υποχρεωτικότητα από τον νόμο. Θα έπρεπε εσύ να υπογράψεις μια υπεύθυνη δήλωση ότι ναι, θέλεις να κάνεις το εμβόλιο και μάλιστα αυτή τη μάρκα. Αυτό είναι μια παραπλάνηση τεράστια. Τελικά, αν υπάρχει νόμος να εμβολιαστούμε όλοι, να το κάνουμε. Άρα δεν υπάρχει νόμος και τελικά υποχρεώνεις τον κόσμο να τον διώξει από τη δουλειά του, την καριέρα του. Σκοτώνεις τον κόσμο ο οποίος έχει μια ζωή ολόκληρη εκεί πέρα. Και για να κάνει εμβόλιο και υπογράφει ότι το κάνει μόνος του. Έχετε καταλάβει τι έχει γίνει στον πλανήτη? Έχω δηλώσει ότι αυτές οι ενέσεις είναι ενέσεις εκτέλεσης. Και το έχουν πει δημόσια, άμα το θέλετε, τεράστιοι γιατροί, αλλά και επιστήμονες. Αν οι φωνές τους δεν ακούγονται γιατί τα μέσα ενημέρωσης ανήκουν στα καθεστωτικά στούντιο, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Όμως αυτό είναι αλήθεια. Άρα μιλάμε για τεράστια ανιχνότητα. Πού ήταν η Ευρώπη? Θα μιλήσω και για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Πού ήταν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας? Αλλά πού να είναι? Όταν υπάρχει μια ανομαλία, μια γελιότητα που διοικείται αυτός ο οργανισμός από γελίους ηλίθιους ανθρώπους.